Καλώς ήρθες και πάλι. Είμαι ο Γιώργος, τέταρτο ετής φοιτητής στο University of Birmingham στην Αγγλία. Σήμερα στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για κάτι το οποίο θεωρώ αρκετά ενδιαφέρον, το οποίο είναι πώς λειτουργεί το Αγγλικό Πανεπιστήμιο και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το πώς λειτουργεί η ιατρική. Γιατί αυτή είναι η σχολή μου, αυτό είναι που ξέρω εγώ ίδιος. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε λίγο εν μέρει στην αρχή για το πώς είναι σε γενικές γραμμές η ζωή στην Αγγλία, το που κατοικούμε, το πώς μετακινούμαστε κτλ. Και μετά θα μιλήσω λίγο παραπάνω για την ιατρική συγκεκριμένα. Με λίγες λεπτομέρειες, τις οποίες μπορείς να βρεις στην ιστοσελίδα μας, στο University of Birmingham. birmingham.ac.uk. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Πώς είναι η ζωή στην Αγγλία και πώς είναι η φοιτητική ζωή συγκεκριμένα στην Αγγλία. Εγώ ήρθα το Σεπτέμβριο, ξεκίνησα το Σεπτέμβριο του 2021. Ήρθα στη φοιτητική εστία. Το πρώτο χρόνο όλα τα παιδιά μπορούν, εάν θέλουν, να κατοικήσουν σε μια φοιτητική εστία. Και επιλέγεις ποιες εστίες θες, κατά προτίμηση, αλλά είναι κλήρωση. Και με βάση κλήρωση πας στην εστία που πας. Εγώ έτυχα σε μια πολύ ωραία εστία στο Selly Oak, που είναι η περιοχή ακριβώς δίπλα από το Πανεπιστήμιο. Έχουμε δύο κάμπους. Έχουμε το Selly Oak και έχουμε το Vale. Το Vale είναι μια πολύ όμορφη λίμνη και τα παιδιά κατοικούν εκεί πέρα δίπλα στη λίμνη. Πάρα πολύ όμορφο μέρος, αλλά λίγο πιο μακριά. Εγώ επέλεξα το Selly Oak που είναι 5 λεπτά το Πανεπιστήμιο, το άλλο είναι 20 λεπτά. Και ναι, το Selly Oak είναι πιο πολύ μέσα στην περιοχή με τους φοιτητές, έχει σούπερ μάρκετ, έχει άλλες ενέσεις. Τώρα, το University of Birmingham συγκεκριμένα, το campus είναι campus. Δεν είναι σαν το Λονδίνο, δεν είναι σαν το Leicester που είναι λίγο σκόρπια από εδώ και από εκεί. Το Birmingham είναι όλο μαζεμένο σε ένα μεγάλο χώρο, ουσιαστικά. Όλο το πανεπιστήμιο είναι χωρωμένο. Η ιατρική είναι λίγο έξω από το χώρο αυτό, αλλά συνδεδεμένη ταυτόχρονα. Οπότε δεν χρειάζεται να μετακινήσει με λεωφορεία και τρένα για να πας από το πανεπιστήμιο στην ιατρική κτλ. Είναι όλα στον ίδιο χώρο. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και το οποίο εκτιμώ όσο πιο πολύ περνά ο καιρός. Το εκτιμώ όσο πάω σε άλλα πανεπιστήμια για συνέδρια κτλ. Το εκτιμώ αφάνταστα αυτό το ότι είμαστε όλοι στον ίδιο χώρο. Και είναι όλο το πανεπιστήμιο στον ίδιο χώρο και ταυτόχρονα έχουμε όλες τις ανάσεις, μεγάλο σούπερ μάρκετ, μεγάλους δρόμους κτλ. Και είμαστε 10 λεπτά από την πόλη με το αυτοκίνητο, 10 με 15 λεπτά από το κέντρο. Το οποίο είναι ιδανικό πραγματικά. Και αν ενδιαφέρεσαι για Birmingham, προτείνω αφάνταστα να έρθεις, είναι πραγματικά φοβερό μέρος. Τώρα, πάμε να σου μιλήσω για το σπίτι. Το σπίτι την πρώτη χρονιά, όπως είπα, ήταν η φοιτητική εστία. Μπορείς να το πάρεις. Άμα δεν θες, μπορείς να νοικιάζεις εκτός, αλλά συνήθως το προτείνουν την πρώτη χρονιά έτσι να συνηθίσεις λίγο το χώρο, να είσαι στη φοιτητική εστία κτλ. Εγώ είχα 4 ακόμα άτομα στο διαμέρισμά μου, ήμασταν 5 άτομα και ο καθένας έχει το δικό του δωμάτιο, το δικό του μπάνιο και η κουζίνα και το σαλόνι είναι κοινόχρηστη χώρη. Τώρα, αυτό είναι η κατοικία. Τα σούπερ μάρκετ και είναι normal σε αυτό το σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα. Έχουμε σούπερ μάρκετ ακριβώς στο Selly Oak και στο Vale. Και ναι, πρέπει να μαγειρεύεις για τον εαυτό σου. Εκτός υπάρχει μια άλλη επιλογή, η οποία είναι να πληρώνεις κάθε μήνα ένα ποσό και να έχεις μια κάρτα, χρεωστική κάρτα ουσιαστικά, η οποία σου επιτρέπει να πας στο εστιατόριο της σχολής και να τρως. Αλλά εντάξει, εγώ μαγείρευα, και δεν το σκέφτηκα να το κάνω αυτό, γιατί και η ιατρική δεν το έχει τόσο πολύ αυτό το κομμάτι της χρεωστικής κάρτας, είναι πιο πολύ τα άλλα πανεπιστήμια. Τώρα, σε θέμα μετακίνησης, μεταφορών, ξανά, όλα με τα πόδια, είναι όλο πάρα πολύ κοντά. Όλοι οι φοιτητές μένουν στο Selly Oak ή στο Vale, όπως είπαμε, και αφού περνάει στο πρώτο χρόνο, στο δεύτερο χρόνο και μετά, μένουν όλοι σε σπίτια, κυρίως, εγώ δεν μένω στο Selly Oak, αλλά κυρίως οι φοιτητές μένουν στο Selly Oak, που είναι εκείνη η περιοχή με όλους τους φοιτητές και τα σπίτια κτλ. Εγώ μένω στο κέντρο, επειδή είναι πιο κεντρικά και θα σου πω σε λίγο ότι πλέον από το τρίτο έτος και μετά είμαστε στα νοσοκομεία, οπότε για μένα με συμφέρει σε θέμα μετακίνησης να είμαι στο κέντρο και τα σπίτια είναι πιο καλά. Προφανώς γιατί δεν είναι φοιτητικές εστίες, είναι φοιτητικά σπίτια. Έχω δηλαδή πλυντήριο ρούχων, έχω μεγάλο ψυγείο κτλ. Τα οποία δεν βρίσκεις πάντα στα φοιτητικά σπίτια. Πάμε λοιπόν τώρα να σου πω για το
πρώτο χρόνο που ξεκινάμε λοιπόν. Άρα, κλείνουμε το κομμάτι της γενικής εμπειρίας του φοιτητή στο Birmingham. Πάρα πολύ ευχάριστη. Είσαι μέσα στους φίλους, δηλαδή με το που βγαίνεις από το σπίτι, βλέπεις τους φίλους σου έξω, επειδή είναι ξανά έτσι χώρος συμπυκνωμένος με τις φοιτητές. Παράλληλα όμως, δεν νιώθεις ότι είσαι περιτριγισμένος από μεγάλα κτίρια κτλ. Γιατί είναι ο χώρος άπλητος, πάρα πολύ πράσινο και τις λίμνες, τις όμορφες κτλ. Και η μετακίνηση με τρένα. Έχουμε μεγάλο σταθμό τρένων στο Πανεπιστήμιο που πάει κατευθείαν κέντρο και το κέντρο που πας όπου θες. Και έχουμε λεωφορεία, πάρα πολύ καλά λεωφορεία, ευτυχώς. Τα οποία χρησιμοποιώ εγώ τώρα για να πάω στις διάφορες κλινικές που πρέπει να πάμε. Άρα, για να μην πολυλογώ, πάμε τώρα κατευθείαν στο θέμα της ιατρικής πάνω. Ξεκινάμε το πρώτο χρόνο. Μία εβδομάδα είχαμε induction και μας είπαν κάποιους βασικούς νόμους, για παράδειγμα την ανωνυμότητα του ασθενή, δηλαδή να μην είσαι έξω και να λες αυτός ο ασθενής κτλ. Πρέπει να είναι ανώνυμα αυτά, πρέπει να προστατεύεις την ταυτότητα του ασθενή. Αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα. Και μας έμαθαν μετά για τα ηλεκτρονικά συστήματα και άλλα έτσι βασικά πράγματα. Και μετά την εβδομάδα αυτή ξεκινάμε κανονικά. Το πρώτο έτος, εμένα ευτυχώς δεν με δυσκόλεψε. Μου φάνηκε παρόμοια ένταση με τα A-level που έκανα, την προετοιμασία. Δεύτερος χρόνος είναι πολύ πιο βαρετικός από το πρώτο χρόνο, αλλά και πάλι είναι φυσιολογική έτσι, η αλλαγή. Όσο πιο καλός είναι στο διάβασμα και στη μελέτη, τόσο πιο πολύ βελτιώνεσαι. Και γι' αυτό το λόγο η δεύτερη χρονιά εμένα μου φάνηκε πάλι ok. Η τρίτη χρονιά είναι καθαρά κλινικές, καθαρά στο νοσοκομείο μέσα. Τέταρτη χρονιά είναι κυρίως κλινικές και χειρουργία. Και η τρίτη χρονιά είναι πολύ χειρουργείο μέσα. Και η πέμπτη χρονιά είναι επίγοντα ICU και γυναικολογία και παιδιατρική. Οπότε πάμε τώρα με λεπτομέρεια να σου πω λίγα πράγματα για το τι κάνουν την κάθε χρονιά. Όπως είπαμε, πρώτες 2 χρονιές είσαι καθαρά φοιτητής, είσαι στο πανεπιστήμιο, ξυπνάς και έχεις τα μαθήματα συνήθως 9 με 5, αλλά εξαρτάται. Πολλές φορές έχεις μόνο ένα πράγμα μέσα στη μέρα, μπορεί να έχεις 11 με 12. Κάποιες φορές έχεις lectures, ομιλίες, οι οποίες είναι είτε face-to-face και πας εκεί ο ίδιος, είτε μπορείς, πάντα είναι recorded και μπορείς, άμα θέλεις να κάνεις μετά, να το δεις στο online σύστημα που έχουμε. Και τα πρώτα 2 χρόνια είμαστε κλασικοί φοιτητές. Με την εξαίρεση ότι πάμε κάθε 2 εβδομάδες πάμε στο GP, στον γενικό γιατρό, οικογενειακό γιατρό, όπου εκεί πέρα εξασκούμαστε. Γι' αυτό ξεκινάει από πολύ νωρίς. Από την δεύτερη εβδομάδα του προγράμματος πάμε στο οικογενειακό γιατρό, που εδώ στην Αγγλία είναι το πρώτο βήμα για έναν ασθενή. Το πρώτο βήμα είναι είτε ο οικογενειακός γιατρός, είτε τα επίγοντα. Προφανώς, άμα κάποιος έχει κάποιο πολύ επίγον νόσημα, πάει στα επίγοντα, αλλιώς πάει στο οικογενειακό γιατρό. Και ο οικογενειακός γιατρός μετά τον στέλνει τον ασθενή αυτόν σε κάποιο σπεσιαλίστα αλλά συνήθως κάνει τη θεραπεία ο ίδιος. Αντιβιωτικά δηλαδή, referral είναι όταν στέλνεις κάποιον στο physiotherapy, στα φαρμακεία κτλ. Οπότε έχουμε αυτή την επαφή κατευθείαν από την πρώτη χρονιά, στη δεύτερη εβδομάδα, και εκεί πέρα μας μαθαίνουν πώς να μιλάμε στους ασθενείς. Την πρώτη χρονιά είναι light, είναι πολύ light, αλλά είναι πώς να μιλάμε, κάποιες βασικές εξετάσεις, λίγο να ακούσουμε την καρδιά, τους πνεύμονες. Και γενικά ναι, πολύ πολύ χρήσιμα, αλλά ταυτόχρονα όχι πάρα πολύ επιθετικά στο γενικό γιατρό, γιατί από το τρίτο χρόνο και μετά είναι που κάνουμε καθαρά ιατρική. Γιατί τα πρώτα 2 χρόνια είμαστε λίγο πιο πολύ επιστήμονες. Και αυτό είναι σημαντικό για να μπορείς να καταλάβεις την φυσική και τη φυσιολογία, το πώς δουλεύουν τα όργανα του σώματος, το πώς είναι η ανατομία μας. Μετά το δεύτερο χρόνο δεν μαθαίνουμε ανατομία, γιατί την έχουμε μάθει πλήρως την ανατομία του ανθρώπινου σώματος, ή τουλάχιστον τα σημαντικά κομμάτια που πρέπει να ξέρει ένας γιατρός. Και ναι, πάμε τώρα με λεπτομέρεια να σου εξηγήσω λίγο στα γρήγορα τι κάνουμε την κάθε χρονιά. Όπως είπαμε, μετά την τρίτη, τέταρτη και πέμπτη χρονιά είμαστε καθαρά στο νοσοκομείο. Καθαρά στο νοσοκομείο και δεν πάμε στο πανεπιστήμιο. Πάμε πολύ σπάνια, περίπου μια φορά το μήνα πάμε στο χώρο του πανεπιστημίου. Γιατί είμαστε κάθε μέρα στο νοσοκομείο και την τέταρτη χρονιά είμαστε στις κλινικές μέσα στο νοσοκομείο. Ή κλινικές κάποιες εξωτερικές για κάποια συγκεκριμένα
modules, αλλά συνήθως είμαστε στο νοσοκομείο. Πάμε τώρα να σου δείξω τι κάνουμε, καθαρά από ενδιαφέρον. Πρώτη χρονιά έχουμε 2 semesters, 2 εξάμηνα, και έχουμε και κάποια μαθήματα τα οποία τρέχουν όλη τη χρονιά. Το κομμάτι της ανατομίας τρέχει όλη τη χρονιά και το κομμάτι αυτό που σου έλεγα για το γιατρό τρέχει όλη τη χρονιά, ότι πάμε στον οικογενειακό γιατρό. Μετά έχουμε κάποια άλλα δεξιότητες ερευνητή, οι οποίοι είναι και αυτές όλη τη χρονιά, και αυτό είναι να μπορείς να διαβάσεις ένα ακαδημαϊκό έργο, να το κρίνεις, να βγάλεις συμπεράσματα κτλ. Πολύ σημαντικό, αλλά σχετικά έτσι κατανοητό. Τώρα, έχουμε το πρώτο εξάμηνο, γενετική, λίγο από βιοιατρική, ιστολογία. Τα κομμάτια αυτό είναι ένα μάθημα. Μετά έχουμε φαρμακολογία και ενδοκρινολογία. Μετά έχουμε νευρολογία, τα βασικά της νευρολογίας και τη φυσιολογία πίσω από την νευρολογία, δηλαδή πώς είναι οι νευρώνες, πώς λειτουργούν κτλ. Τα ανακλαστικά κτλ. Έχουμε κάθε εξάμηνο, μέχρι την αρχή της τρίτης χρονιάς, έχουμε τα μαθήματα ηθικής και επικοινωνίας. Πάρα πολύ το Αγγλικό Πανεπιστήμιο και ειδικά το Birmingham έχει πάρα πολύ το κομμάτι της επικοινωνίας με τους ασθενείς και το κομμάτι της ηθικής. Για παράδειγμα, μας μαθαίνουν για το capacity, το consent, το competence, νομικούς και έτσι νομικούς όρους και ηθικούς όρους. Πολύ σημαντική, πάρα πολύ σημαντική. Το δεύτερο εξάμηνο κάνουμε την ανατομία των μειών και αρθρώσεων, κάνουμε το αναπνευστικό σύστημα, το πεπτικό σύστημα και ξανά πιο πολύ ηθική, αυτή τη φορά ακόμα πιο πολύ, και λίγο ψυχολογία και κοινωνιολογία. Αυτή είναι η πρώτη χρονιά λοιπόν, και οπότε βλέπεις, ξεκινάμε με μια καλή έτσι, περίληψη της φυσιολογίας και ανατομίας, και ώστε συνεχίζουμε στο δεύτερο έτος, συνεχίζει η ανατομία, τώρα γίνεται λίγο πιο κλινική ανατομία, συνεχίζουμε, πάμε στον οικογενειακό γιατρό, συνεχίζουν οι ακαδημαϊκές δεξιότητες και κάνουμε το καρδιακό σύστημα, το immunology, για ιώσεις, ανοσοποιητικά νοσήματα και αιματολογία. Τα κάνουμε όλα αυτά στο δεύτερο χρόνο. Ξανά την επιστήμη πίσω από αυτό, όχι τόσο πολύ το management, αλλά πιο πολύ το physiology, το pathophysiology. Και το renal, για τα νεφρά, αυτά κάνουμε στο τρίτο εξάμηνο. Και ταυτόχρονα, όπως είπαμε, συνεχίζουμε πολύ δυνατά την ηθική και τους νόμους, γιατί είναι πολύ σημαντικό ένας γιατρός να ξέρει τους νόμους της χώρας και να ξέρει την ηθική και να ξέρει το πώς να επικοινωνεί με τον ασθενή. Πάρα πολύ σημαντικό. Και έχουμε πολύ πράγμα, ειδικά τη δεύτερη χρονιά πάνω σε αυτό. Και έχουμε public health πολύ στο δεύτερο χρόνο. Public health είναι η επιστήμη της ιατρικής για ολόκληρο το κρατικό σύστημα. Δηλαδή, μας μαθαίνουν πώς λειτουργεί το κρατικό σύστημα και πώς μπορείς να κάνεις μια αλλαγή, να κάνεις ένα public health campaign για παράδειγμα, και με αυτό να βελτιώσεις την υγεία του πληθυσμού γενικότερα, και όχι ενός ασθενού, αλλά όλου του πληθυσμού. Και μετά συνεχίζουμε στο τέταρτο εξάμηνο και έχουμε νευρολογία, λίγο πιο βαριά έτσι, νευρολογία, το κομμάτι του καρκίνου, παθοφυσιολογία και φυσιολογία και λίγο management, και το παραγωγικό reproductive, το σύστημα αυτό, κύησης, εγκυμοσύνης κτλ. Και το τέταρτο εξάμηνο έχουμε ξανά πάρα πολύ ηθική, επικοινωνία, πολύ πράγμα, και ταυτόχρονα το δεύτερο χρόνο κάνουμε ένα essay. Στο Birmingham δεν κάνουμε καθόλου essay, είναι αλήθεια, πολύ σπάνια, αλλά όταν κάνουμε είναι ένα review ή ένα systematic analysis κτλ. Και το δεύτερο χρόνο έχουμε ένα μεγάλο project πάνω σε αυτό,
Το πρώτο χρόνο έχουμε πάλι ένα essay, αλλά είναι πιο light. Πάμε τώρα. Και υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα που ξέχασα να σου αναφέρω, αλλά εντάξει, τα σημαντικά είναι αυτά που σου είπα τώρα. Πάμε τώρα τρίτη χρονιά. Όπως είπαμε, τρίτη χρονιά αλλάζεις από φοιτητή επιστήμονα, γίνεσαι φοιτητής γιατρός. Και αυτό έρχεται με όλα τα υπόλοιπα, ότι πρέπει να ξέρεις να είσαι επαγγελματίας, να πας το πρωί στη δουλειά σου, να φεύγεις το απόγευμα όπως πρέπει, να είσαι επικοινωνιακός, να τηρείς τους νόμους κτλ. Και ναι, τρίτη χρονιά έχουμε πολλά και διάφορα ενότητες που κάνουμε. Τώρα προσπαθώ να βρω ακριβώς τις ενότητες, γιατί από μνήμη μου διαφεύγουν κάποια. Αλλά, ναι, το έχω εδώ. Είναι καρδιολογία, όλη η καρδιολογία, που πρέπει να ξέρει ένας φοιτητής ιατρικής, vascular surgery, general surgery, διαβήτης, biliary surgery, biliary είναι για τη χολή, upper GI και lower GI. GI είναι το colorectal surgery για το πεπτικό σύστημα, gastroenterology, elderly medicine για τους ηλικιωμένους, το πώς δηλαδή να βοηθάς έναν ηλικιωμένο ασθενή, λίγη ακτινολογία και λίγο παιδιατρική, τα βασικά της παιδιατρικής, τα βασικά της παθολογίας, σαν επιστήμη η παθολογία η ίδια, infections, αντιβιωτικά κτλ. Με πιο πολύ λεπτομέρεια αυτή τη φορά. Και μου διαφεύγουν κάποια σίγουρα, αλλά αυτές είναι έτσι οι γενικές ενότητες και ο χρόνος μας είναι στο νοσοκομείο και στο χειρουργείο. Όπως βλέπεις δηλαδή το upper and lower GI surgery για παράδειγμα, και αυτό το module είμαστε καθαρά στο χειρουργείο και στο pre-op και post-op και στο ward, στη μονάδα μέσα για τους ασθενείς. Όπως βλέπεις δηλαδή, το τρίτο χρόνο είμαστε καθαρά σε χειρουργείο και στην μονάδα. Και δουλεύουμε εκεί και αναπτύσσουμε τις ικανότητες μας ως γιατροί, επικοινωνία, ιστορικό, εξέταση, management δηλαδή το τι θα δώσεις, τι θεραπεία θα προσφέρεις στον ασθενή κτλ. Αυτό είναι το τρίτος χρόνος. Ο τέταρτος χρόνος, που είναι τώρα στο τέταρτο χρόνο, ξεκινάμε και συνεχίζουμε την εκπαίδευσή μας ως γιατροί, βελτιωνόμαστε σε όλες αυτές τις δεξιότητες που σου ανέφερα και πλέον είμαστε λίγο πιο independent, λίγο πιο ανεξάρτητοι και πλέον μας ζητείτε να ξέρουμε τις θεραπείες και να ξέρουμε το πώς να ελέγχουμε και να βοηθάμε τους ασθενείς μας. Ξέχασα να σου πω ότι στο τρίτο, αλλά συγκεκριμένα στο τέταρτο χρόνο, έχουμε δικές μας κλινικές που τρέχουμε στο οικογενειακό γιατρό. Και δουλεύει ως εξής. Είμαστε δύο φοιτητές μέσα στο δωμάτιο, εγώ για παράδειγμα και ο συμφοιτητής μου, και έρχεται ο ασθενής, μιλάμε του ασθενή, τον εξετάζουμε, βρίσκουμε τη θεραπεία και έρχεται ο γιατρός μετά, λίγο πριν φύγει ο ασθενής, και άμα έχουμε κάποια ερώτηση, το κάνουμε του γιατρού και εγκρίνει τη θεραπεία που έχουμε βρει. Και ουσιαστικά δηλαδή κάνουμε πλήρως τη δουλειά ενός οικογενειακού γιατρού σε περιστατικά τυχαία, δηλαδή οποιοδήποτε μπαίνει μέσα στην πόρτα είναι η κλινική που έρχεται και βλέπει εμάς. Και μετά τον βλέπει τον γιατρό, ο οποίος εγκρίνει και συμφωνεί. Αν έχουμε κάνει καλή δουλειά. Αν δεν έχουμε, τότε διαφωνεί. αλλά ναι, έτσι αυτή είναι η ελευθερία δηλαδή και αυτή η υποχρεότητα που έχουμε να μπορούμε να εξετάσουμε κάποιον και να τον κάνουμε όλη τη θεραπεία αυτή. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι αρκετά μεγάλη ευθύνη πλέον στο τέταρτο χρόνο και στο πέμπτο χρόνο, που είναι για μένα του χρόνου, ξεκινάμε και είμαστε σχετικά ανεξάρτητοι πλέον, πάλι από επίβλεψη και πάλι, αλλά πλέον έχουμε καθαρά δική μας κλινική, ένα άτομο για μία κλινική, στο οικογενειακό γιατρό, και αυτό είναι για 2 μήνες, σχεδόν 2 μήνες. Έχουμε τη δική μας κλινική και έρχονται οι ασθενείς σε εμάς, στον οικογενειακό γιατρό, και είναι πάλι το ίδιο, μας εγκρίνει ο γιατρός μετά, αλλά είμαστε ένα στο δωμάτιο και έχουμε όλη τη λίστα για εμάς. Ένα στο άλλο μοιραζόμαστε τη λίστα, ένα περιστατικό, ένα ο συμφοιτητής κτλ. Τώρα, στο
πέμπτο έτος έχουμε τα επείγοντα, δουλεύουμε στα επείγοντα ως φοιτητές, βοηθάμε κτλ. Κάνουμε διάφορες εξετάσεις και χειρουργικές και ιατρικές πράξεις. Δηλαδή, από το τρίτο χρόνο, για παράδειγμα, κάνουμε τα κάνιουλα, που είναι όταν βάζεις ένα μικρό σωληνάκι στη φλέβα του άλλου, και πολλά άλλα πιο βασικά ιατρικές πράξεις πιο βασικές. Στο τέταρτο χρόνο κάνουμε το ίδιο και κάνουμε και το σωλήνα στο ουρολογικό σύστημα, και αυτό λέγεται catheterize, για να μπορέσει ο ασθενής που δεν μπορεί να πάει να ουρήσει μέσω του συστήματος αυτού, και συνεχίζουμε όλα τις άλλες δεξιότητες. Αλλά αυτή είναι έτσι το καινούριο που κάνουμε. Το πέμπτο έτος κάνουμε το arterial blood gas, δηλαδή παίρνουμε αίμα από τις αρτηρίες του ασθενή, το οποίο είναι πιο δύσκολο, αλλά είναι κάτι που κάνουμε είτε με υπέρηχο είτε χωρίς υπέρηχο. Και αυτό λοιπόν είναι κάποιες από τις δεξιότητες που κάνουμε, και πολλές άλλες παράλληλα, αλλά οι άλλες είναι πιο απλές, οι ιατρικές πράξεις που κάνουμε δηλαδή. Και ταυτόχρονα κάθε μήνα σχεδόν κάθε μήνα, στο τρίτο έτος πρέπει να μας εξετάσει ο ιατρός υπεύθυνος για μας στο πώς εξετάζουμε τους ασθενείς. Το τέταρτο χρόνο είναι πιο πολλές εξετάσεις και το πέμπτο χρόνο είναι πάλι πιο πολλές αλλά διαφορετικές. Γιατί το πέμπτο χρόνο κάνουμε παιδιατρική, γυναικολογία γυναικολογία και το ICU. Το ICU, στην εντατική μονάδα δηλαδή, πάλι μαθαίνουμε βελτιώνουμε τις δεξιότητές μας και μαθαίνουμε πώς να βοηθάμε τους ασθενείς αυτούς στην εντατική θεραπεία. Τώρα, αυτά είναι λίγο πολύ αυτά που ήθελα να σου πω. Πήγα πολύ γρήγορα και σίγουρα ξέχασα πολλά πράγματα. Για παράδειγμα, το τρίτο χρόνο έχουμε πάλι ένα μεγάλο essay, έρευνα, την οποία παρουσιάζουμε εδώ πέρα. Μετά το τέταρτο χρόνο έχουμε πάλι έρευνες, μια-δυο έρευνες. Πέμπτο χρόνο πάλι μια έρευνα ηθικής και κάποιες άλλες έρευνες. Και ναι, νομίζω να ξεχνάω κάτι. Σίγουρα ξεχνάω κάποιες λεπτομέρειες που να σου αναφέρω, αλλά σε γενικές γραμμές αυτό είναι το σύστημά μας. Ακούγεται δύσκολο, ακούγεται έτσι εντατικό, αλλά παράλληλα άμα δουλεύεις εντατικά και ακολουθείς το πρόγραμμα, δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα. Και ναι, αν ενδιαφέρεσαι για την ιατρική στην Αγγλία, το προτείνω αφάνταστα, μου αρέσει πάρα πολύ και το προτείνω να έρθεις και εσύ, εάν σε ενδιαφέρει, αλλά και γενικά το Αγγλικό Πανεπιστήμιο είναι πολύ ωραίο. Τώρα υπάρχουν κάποια πανεπιστήμια μικρά, τα οποία δεν είναι τόσο ωραία και τα οποία είναι κυρίως σε δέχονται για λόγους οικονομικούς, όπως και στην Αμερική, όπως και στην Ευρώπη κτλ. Αλλά προτείνω, άμα έρθεις στην Αγγλία, να έρθεις σε ένα καλό, δυνατό πανεπιστήμιο, κατά προτίμηση Russell Group. Russell Group είναι σαν το Birmingham. Russell Group είναι μια ομάδα πανεπιστημίων τα οποία δέχονται πολλά χρήματα για έρευνα. Οπότε, αν πας σε κάποιο αγγλικό πανεπιστήμιο, προτείνω να δηλώσεις σε κάποιο από αυτά. Είναι δύσκολο να μπεις, αλλά αν το καταφέρεις, είναι πολύ καλύτερη εμπειρία, θεωρώ. Και ναι, τι άλλο. Τώρα στο ζωγραφείο ήμουν στο Leicester, University of Leicester, για ένα συνέδριο. Εντάξει, καλό, αλλά νομίζω το Birmingham έχει αυτό το ωραίο, και στο Λονδίνο, κάποια έχω πάει στο Λονδίνο. Η Oxford πολύ ωραίο πανεπιστήμιο, το University of Cambridge πολύ ωραία, το Birmingham πολύ ωραίο. Exeter, και όσο ανεβαίνεις πιο πάνω, γίνεται λίγο καιρός λίγο πιο δυσάρεστος, λίγο πιο κρύο, λίγο πιο πολύ σκοτάδι. Glasgow δηλαδή, εκεί πέρα δεν έχω πάει, αλλά έχω ακούσει ότι το Glasgow και τα λοιπά είναι πολύ πιο δυσάρεστο κλίμα. Οπότε ναι, άμα έρθεις, πήγαινε κάπου προς το δήλωσε κάπου προς το Midlands και κάτω και Lowlands στην Αγγλία. Και ναι, αν έχεις κάποια ερώτηση, κάνε comment, κάνε like, subscribe, στείλ το σε όποιον φίλο θέλεις και ναι, ευχαριστώ.